Λοιπόν, πάμε κατευθείαν στη σύνδεσή μας τώρα. Να μιλήσουμε με τον κύριο Παναγιώτη Αποστολακόπουλο, ο οποίος, όπως σας έλεγα και πριν, είναι βιοπαθολόγος. Και θα μιλήσουμε σήμερα για τα μικρόβια που είναι απαραίτητα στον οργανισμό μας. Υπάρχουν και τέτοια μικρόβια. Καλή σας ημέρα, κύριε Αποστολακόπουλε. Καλημέρα σας, κύριε Μενεγάκη, σε εσάς, τους τηλεθεατές και σε όλους και σε όλο το πάνελ. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, πείτε μας τώρα, ποια είναι αυτά τα μικρόβια. Καταρχήν, τι είναι τα μικρόβια, γιατί εμείς ακούμε μικρόβια και έχουμε ένα φόβο. Όντως είναι αυτή η άποψη που έχει περάσει στο κοινό. Τα μικρόβια λοιπόν είναι μονοκυτάριοι μικροοργανισμοί, τα οποία βρίσκονται παντού γύρω μας. Όταν μιλάμε για μικρόβια, στην ιατρική μιλάμε για μια ετερογένεια ομάδα από μικροοργανισμούς που περιλαμβάνει τα βακτηρίδια, περιλαμβάνει επίσης τους ιούς, τους μύκητες, τα πρωτόζωα και γενικά η λέξη μικρόβιο είναι μια λέξη πολύ γενική, θα έλεγα. Μάλιστα. Πού τα βρίσκουμε τα μικρόβια αυτά, υπάρχουν σε όλο μας τον οργανισμό? Τα μικρόβια είναι ένα κομμάτι του οργανισμού μας. Τα μικρόβια ζουν μαζί μας. Και εμείς γιατί το φοβόμαστε, γιατρέ μου, δεν το καταλαβαίνω έτσι πώς μας το λέτε όμως. Να προσπαθήσω λοιπόν να το εξηγήσω. Ζωή αξενική σε αυτόν τον πλανήτη δεν υπάρχει. Ο άνθρωπος, όπως ζει με άλλα όντα, και τα μικρόβια ζουν μαζί με τον άνθρωπο και μαζί με τα άλλα όντα. Από τη στιγμή που γεννιόμαστε, η επιδερμίδα μας, οι διάφοροι βιλονογόνοι και διάφορες κοιλότητες του σώματός μας ξεκινούν να απικίζονται από σειρά μικροβίων που είναι τα μικρόβια της φυσιολογικής χλωρίδας. Έτσι ονομάζεται. Είναι δε τόσο πολλά αυτά τα μικρόβια της φυσιολογικής χλωρίδας που είναι 10 φορές ο αριθμός των ευκαριωτικών κυτάρων του οργανισμού. Δηλαδή, αν υποθέσουμε ότι έχουμε 10 δισεκατομμύρια κύτταρα σε όλο μας τον οργανισμό, τα μικρόβια ανά ένα κυβικό εκατοστό εννοώ, έτσι, ανά ένα κυβικό εκατοστό, είναι περίπου 100 δισεκατομμύρια. Με συγχωρείτε να ρωτήσω κάτι άλλο, γιατί πάλι δεν το έχω καταλάβει καλά. Εμείς πια τον τελευταίο καιρό κυκλοφορούμε όλοι με αντισηπτικά, με ειδικά αυτά που είναι εδώ, ας πούμε, στο στούντιο που είμαστε εμείς. Κάθε γωνία έχει και ένα προϊόν που το πατάς και καθαρίζουμε τα χέρια μας για τα μικρόβια. Γιατί μία ακούμε για τον ιό της γρίπης, μία για το ένα, μία για το άλλο. Έχουμε τρελαθεί. Όλοι πλενόμαστε συνέχεια. Στο σχολείο πια υπάρχουν, το κάθε παιδάκι έχει μαζί του ένα δικό του προϊόν για να πλένει τα χέρια του καλύτερα. Αυτά τσάπα τα χρησιμοποιούμε. Αυτό το οποίο πρέπει να σας πω είναι ότι τη ζωή μας τελευταία τη χαρακτηρίζει υπερβολή. Είμαστε υπερβολικοί σε όλα μας. Ακόμα και σε αυτό το οποίο είναι χρήσιμο για να μας προφυλάξει σε ορισμένες πιθανότητες επιδημίας, όπως ήταν η επιδημία της γρίπης. Το χρησιμοποίησαμε υπερβολικά, δηλαδή έγινε μια υπερκατανάλωση από τα διάφορα αντισηπτικά που θα μπορούσε να είναι και βλαβερή για τον ίδιο τον οργανισμό. Η φυσιολογική χλωρίδα έχει προταθεί να είναι ένα όργανο του σώματος, να ονομαστεί δηλαδή ένα όργανο του σώματος. Φανταστείτε λοιπόν πόσο χρήσιμη είναι η φυσιολογική χλωρίδα και πόσο επιβλαβής είναι η καταστροφή αυτής της χλωρίδας. Αυτό ισχύει και για τις ευαίσθητες περιοχές? Ιδιαιτέρως για τις ευαίσθητες περιοχές. Πλέον δεν συνιστούμε ποτέ να χρησιμοποιούνται βακτηριοκτώνα στις ευαίσθητες περιοχές. Ενώ στον κόλπο της γυναίκας, παραδείγματος χάρη. Αυτό κατάλαβα κι εγώ. Τα βακτηριοκτώνα, όπως είναι παραδείγματος χάρη το πενταντίν, χρησιμοποιούνται μόνο σε πολύ ειδικές περιπτώσεις και κάτω από αυστηρή ιατρική παρακολούθηση. Ποια θεωρείτε αυτό που είπατε τώρα, ειδικές περιπτώσεις? Ένα χειρουργείο, παραδείγματος χάρη. Ένα χειρουργείο στην περιοχή των γεννητικών οργάνων. Μόνο τότε και μόνο εφόσον το συστήσει ο γυναικολόγος, ο χειρουργός, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτού του είδους τα αντισηπτικά, που είναι βακτηριοκτώνα. Διαφορετικά το αντίθετο, είναι πολύ χρήσιμο και πολύ καλό να διαφυλάξουμε τη φυσιολογική χλωρίδα, η οποία δημιουργεί ένα φραγμό στη συγκεκριμένη περιοχή ενάντια στην ανάπτυξη άλλων μικροοργανισμών που είναι παθογόνοι και ενάντια στην ανάπτυξη των μυκήτων. Δεν μου λέτε και τα ειδικά προϊόντα που υπάρχουν για το πλύσιμο για τις συγκεκριμένες ευαίσθητες περιοχές? Και σε αυτά τα προϊόντα ακόμα δεν πρέπει να γίνεται κατάκριση. Υπάρχουν προϊόντα, αλλά αυτά τα προϊόντα δεν είναι τόσο βακτηριοκτώνα όπως είναι το πενταντίν. Φροντίζουν να διαφυλάσσουν τη φυσιολογική χλωρίδα. Το πιο χρήσιμο θα ήταν να χρησιμοποιήσουμε χαμομηλάκι, έτσι, για το πλύσιμο στην ευαίσθητη περιοχή. Το χαμομήλι είναι ό,τι καλύτερο μπορεί να χρησιμοποιήσει μια γυναίκα. Μιλάτε εξωτερικά ή για πλύσεις, γιατρέ? Και για πλύσεις και εξωτερικά, όταν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Μάλιστα. Άρα μας λέτε ότι τα μικρόβια αυτά που περιγράφετε είναι κάτι σαν ασπίδα για τον οργανισμό. Είναι σίγουρα μια ασπίδα για τον οργανισμό. Ο άνθρωπος ζει με τα μικρόβια, αναπτύσσεται με αυτά,
Τα μικρόβια φροντίζουν να προφυλάσσουν τον άνθρωπο από διάφορες φλεγμονές, από διάφορες λοιμώξεις, δημιουργούν ένα φραγμό ενάντια στη διείσδυση άλλων παθογόνων μικροβίων και ενισχύουν πάρα πολύ το νοσοποιητικό σύστημα του ανθρώπου. Αυτό ισχύει και για τα παιδιά. Δηλαδή, ας πούμε, από μικρά, αντί να τα έχουμε έτσι στο κυνήγι, πρέπει να τα έχουμε όπως ήταν παλιά τα παιδιά, να παίζουν με το χώμα, να παίζουν με τα ζώα, να τους γλύφουν τα χέρια, να μην τους τα πλένουμε. Και όλα αυτά. Ιδιαιτέρως για τα παιδιά, θα έλεγα. Το νοσοποιητικό του σύστημα βασίζεται πάνω σε αυτά τα πράγματα. Φανταστείτε ότι με τις καινούργιες τεχνολογίες οι οποίες χρησιμοποιούνται στην ιατρική, είχαμε κάποτε δημιουργήσει ζώα, ποντίκια πιο συγκεκριμένα, τα οποία ήταν ελεύθερα μικροβίων. Δηλαδή τα πήραμε με μια καισαρική τομή, τα βάλαμε να μεγαλώσουν σε άσπρες συνθήκες και είδαμε πώς συμπεριφερόταν αυτά. Είχαν μεν αναπτυχθεί φυσιολογικά, ίσως με κάποια γενετικά deficit, επειδή δεν αναπτυσσόταν πολύ σωστά οι μύες τους, αλλά διαπιστώσαμε ότι το νοσοποιητικό του σύστημα ήταν πολύ ελλειπές. Δηλαδή, μόλις τα βγάλαμε τις άσπρες συνθήκες, πάθανε λοιμώξεις και πεθάνανε. Φανταστείτε λοιπόν, αν φροντίσουμε να εξαφανίσουμε όλα τα μικρόβια από τα παιδιά, να τα απομακρύνουμε όλα τα μικρόβια από τα παιδιά. Τα παιδιά μεγαλώνουν, γίνονται πιο ισχυρά, το νοσοποιητικό τους γίνεται πολύ πιο ισχυρό όταν έρχονται σε επαφή με μια σειρά μικροβίων. Μπορώ να ρωτήσω κάτι τον γιατρό Ελένη? Βεβαίως, εσύ ειδικά πρέπει να ρωτήσεις τα πάντα. Έχεις μεγαλύτερη φοβία όλων μας με τα μικρόβια. Ναι, γιατρέ μου, να σας ρωτήσω κάτι. Εκτός από τα αντισηπτικά που χρησιμοποιούμε με υπερβολή αυτές τις μέρες, λόγω των ιών, των μικροβίων και όλα τα σχετικά, υπάρχει περίπτωση να κάνουμε κάτι άλλο που να καταστρέφουμε αυτή τη φυσική άμυνα και να το προσέξουμε, να μην το κάνουμε δηλαδή? Εκτός από αυτά τα αντισηπτικά. Βεβαίως, είναι πολύ σωστή η ερώτησή σας. Και πολύ χρήσιμη, θα έλεγα. Η υπερκατανάλωση των αντιβιωτικών, παραδείγματος χάρη. Αντιβιωτικών. Εμείς με το παραμικρό τρέχουμε σε ένα φαρμακείο, είναι σύνηθες και παίρνουμε μια αντιβίωση. Η αντιβίωση καταστρέφει όχι μόνο τα κακά, αλλά και τα καλά μικρόβια που υπάρχουν στον οργανισμό μας. Ο σωστός γιατρός έχει μάθει στο πανεπιστήμιο να σέβεται πάνω από όλους τους μικροοργανισμούς και να σέβεται τη φυσιολογική κλωρίδα. Κατέστρεψε το μύθο του Άρη, Ελένη, νομίζω, γιατρός σήμερα, γιατί αν μπορούσε να κάνει... Όχι, αντιβιωτικά δεν παίρνουμε, εντάξει, αλλά φαντάζομαι ότι όλοι έχουμε πάθει λίγο μια αιμονή με το να καθαρίζουμε συνέχεια το δέρμα μας με τα αντισηπτικά και όλα αυτά. Δηλαδή και το σπίτι, εννοείται, γιατρέ μου, ότι δεν πρέπει να το περνάμε με τα διάφορα είδη απορρυπαντικών που υποτίθεται σκοτώνουν και όχι υποτίθεται, θα σκοτώνουν σίγουρα τα μικρόβια? Τα χρησιμοποιούμε τα αντιβιωτικά, αλλά με μέτρο και δεν μας χρησιμεύουν τόσο πολύ όσο εμείς νομίζουμε. Αυτές οι υπερβολικές χρήσεις έχει αποδειχθεί ότι δεν χρησιμεύουν πουθενά. Δηλαδή, δεν χρησιμεύει πουθενά να καθαρίζουμε κάθε μέρα με χλωρίνη όλους τους χώρους του σπιτιού. Απλό νεράκι. Νεράκι. Αν τρέχει το νερό κάπου, είναι ό,τι καλύτερο. Τι λέτε? Πάντως αυτό που λέει ο γιατρός είναι αυτό που λέμε, ότι όσο πιο πολύ προσέχει κανείς, τελικά όλα αυτά του συμβαίνουν. Δηλαδή, άμα είσαι πιο ελεύθερος, να το πω πιο. Ξέρεις, να μην φοβάσαι τελικά τόσο πολύ, τελικά δεν κινδυνεύεις τόσο πολύ. Φυσική αντίσταση, βέβαια. Κοιτάξτε, αυτό που ήθελα να σας πω είναι ότι πρέπει να υπάρχει ένα μέτρο σε όλα μας. Δεν μπορούμε, τα πλύνουμε τα χέρια μας, πρέπει να πλένουμε σωστά τα χέρια μας, ούτως ώστε να μπορούμε να απομακρύνουμε ορισμένους παθογόνους μικροοργανισμούς που μπορεί να έρθουν σε επαφή. Αλλά σίγουρα δεν χρησιμεύει η υπερβολή η οποία χρησιμοποιούμε. Αντιθέτως, η οποία συμβαίνει τώρα τελευταία. Αντιθέτως, μπορεί να είναι και πάρα πολύ χρήσιμο να παραμείνει η φυσιολογική χλωρίδα, γιατί μας προφυλάσσει από μία σειρά λοιμόξεων ή από καντιτιάσεις, παραδείγματος χάρη, δηλαδή από μύκητες οι οποίοι είναι πάντα εκεί και είναι έτοιμοι να αναπτυχθούν. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Αποστολακόπουλε. Ευχαριστώ πάρα πολύ εγώ. Να είστε καλά, καλή σας μέρα. Φοβερό.